Είμαστε ξεκάθαρα κάθετοι. Οποιοσδήποτε πιστεύω ότι θέλει να είναι νοικίαση προσωπικού θα πηγαίνει να βρίσκει πέρα από εταιρείες παροχής υπηρεσιών προσωπικού ασφαλείας και θα νοικιάζει τις υπηρεσίες του. Αν θέλει κάποιος να γίνει ιδιώτης και να λέει ότι εγώ είμαι ο καλύτερος, άρα θέλω μέσω αυτής της διαδικασίας να βάζω τέτοιο, να πάει ευχαρίστως και να βγει στην ελεύθερη αγορά και να πηγαίνει να βρίσκει μόνος του ανθρώπους που θέλει να φυλάξουν. Ναι. Και να φυλαχτούν και να μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία. Είναι ξεκάθαρο, επειδή είχαμε αφήσει το συγκεκριμένο θέμα ανοιχτό την προηγούμενη φορά και θέλαμε να το διασαφηνίσουμε περισσότερο. Αναλύσουμε λίγο, ναι. Ναι. Άλλο ένα θεματάκι είναι αυτό που προέκυψε και με τη δικιά σου εργατική διαφορά, Βασίλη, την περασμένη εβδομάδα, σε σχέση με τα διαλύματα. Από μια μικρή προσπάθεια που έκανα σε έρευνα σε εταιρείες παροχής υπηρεσιών ασφαλείας, καμία εταιρεία παροχής υπηρεσιών ασφαλείας δεν τηρεί το διάλειμμα, όπως αυτό προβλέπει